Very Connection. Η νέα συμπαντική ενέργεια ενδυνάμωσης και απελευθέρωσης. Επανασυνδέει το ενεργειακό σου πλέγμα με το ενεργειακό πλέγμα του σύμπαντος με ένα νέο, διαφορετικό τρόπο. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να ρέουν στο σύστημά σου νέες πληροφορίες. Έτσι, σου δίνεται η δυνατότητα για πολλές νέες εναλλακτικές λύσεις σε θέματα καθημερινότητας και επίλυση πολλών μπλοκαρισμένων θεμάτων. Απελευθερώνεσαι από την ανάγκη να χειραγωγείς τους άλλους και δεν επιτρέπεις σε κανένα να σε χειραγωγεί. Αντιλαμβάνεσαι πιο γρήγορα τα παιχνίδια ελέγχου που έχουν ως στόχο να απομυζούν την ενέργειά σου και απλά συνειδητά δεν συμμετέχεις. Θέτεις άμεσα όρια σε οτιδήποτε εγκλωβίζει τη δημιουργικότητά σου. Very Connection. Προσφέρει σταδιακή αναδόμηση του DNA, αναζωογόνηση και καλύτερη υγεία. Απελευθερώνει την εγκλωβισμένη ενέργεια, η οποία προκαλεί την ασθένεια από οποιαδήποτε αιτία στο παρελθόν και την κάνει διαθέσιμη στο τώρα. Επαναπροσδιορίζει το μονοπάτι της προσωπικής εξέλιξης ή, αν ήδη βρίσκεσαι στο κατάλληλο μονοπάτι, φέρνει ταχύτερη πρόοδο στην εξέλιξή σου. Σε επανασυνδέει με τη δύναμή σου σε ολόκληρο το σύμπαν, τώρα. Πολλές φορές συμβαίνουν και πραγματικά απρόβλεπτα ταξίδια που σε πηγαίνουν είτε σε σημεία ενδυνάμωσης για σένα, είτε σε σημεία όπου έχει εγκλωβιστεί η ενέργειά σου λόγω δυσάρεστων συμβάντων στο παρελθόν και τώρα πας εκεί για να απελευθερωθεί και να είναι διαθέσιμη στην καθημερινότητά σου. Το Reconnection προσφέρει σταδιακή εξυγίανση και κάθαρση όλων των τομέων που νοσούν και απομυζούν την ενέργειά σου και την υγεία σου. Σε οθεί σε επιλογές που εμπεριέχουν χαρά, διασκέδαση, ενδυνάμωση και σε οδηγούν συνειδητά στην πραγματική ελευθερία και έκφραση του αληθινού εαυτού σου.